Είμαστε αυτοί και αυτό που κάναμε, το κάναμε με αγάπη για την πατρίδα μας την Άνδρο και για το μέλλον της και για τον τόπο της και για τον πολιτισμό της το κάναμε και για τη φύση της και για την ιστορία της και για σας και τα παιδιά μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Πάμε για τη νίκη την Κυριακή με τρίαμβο. Το περίμενα ότι το Πατσί θα δώσει τη νίκη από το βράδυ της Πέμπτης. Αύριο 9 και 4. Σας περιμένουμε όλοι. Σας καλάκια της Παναγίας στο κέντρο της αγοράς για να βάλουμε τη σφραγίδα στην Ενωμένη Άνδρο για τον επόμενο αιώνα. Το βλέπετε μόνοι σας. Το Πατσί δεν έχει ξαναζήσει τέτοια συγκέντρωση. Είσαστε όλοι εδώ γιατί τιμάτε την ενότητα. Τιμάτε και αγαπάτε την Άνδρο και δεν σας φοβίζουν ούτε οι εκβιασμοί, ούτε οι απειλές, ούτε τα αυτόφορα. Τα περίπτερα μας είναι εκεί. Όποιος θέλει ας έρθει να με συλλάβει. Εδώ είμαι. Να κάνουν όμως τη δουλειά τους οι αστυνομικοί και όταν τους χρειάζεται ο τόπος, όταν καίγονται αυτοκίνητα να είναι παρόντες, όχι μόνο στα περίπτερα που έχουν νόμιμη άδεια εδώ και 20 μέρες. Δυστυχώς, το κράτος στο 2014 στην Άνδρο για την ασφάλεια των πολιτών εκπροσωπείται μόνο από την πυροσβεστική της Άνδρου. Τιμή τους! Φίλες και φίλοι, είπε ο Γλινός και ζήτησε συγγνώμη. Δεν έφταιγε που δεν γκρεμίστηκαν τα ανόητα πεζοδρόμια. Ο εργολάβος παρέδωσε το έργο πριν 2-3 μήνες. Και όταν άκουσαν κάποιοι ότι σχεδιάζει ο Γλινός με τη δική μου συνδρομή και της Δέσποινας της Τούντα να γκρεμιστούν τα πεζοδρόμια άμεσα, κάνανε καταγγελία σε 14 υπηρεσίες γιατί σκεφτόμαστε να κάνουμε αυτό που όλοι ζητάτε να γίνει. Και απάντησα επειδή δεν έβρισκε το τοπικό συμβούλιο εκείνη τη στιγμή τη νομική εκπρόσωπο του Δήμου, να διευκολύνω ήθελα, το ίδιο τα έλεγε και εκείνη. Γνωμάτευσα με δική μου ευθύνη. Αυτό που κάνετε είναι νόμιμο. Η ευθύνη είναι δικιά μου. Τα πεζοδρόμια θα γκρεμιστούν. Και αυτό που σας λέω εδώ, ξεκινώντας από αυτό, σε 2 μήνες από σήμερα, το κομπρεσέρ το πρώτο που θα αρχίζει το γκρέμισμα που θέλετε, θα το κρατάω εγώ. Και να κάνει το γύρο του Facebook, του ίντερνετ και αυτά που ξέρουν να χρησιμοποιούν καλά οι συκοφάτες. Φίλες και φίλοι, βάλανε ψηλά το μικρόφωνο γιατί ο Γλινός είναι πολύ ψηλότερος και ξέρετε γιατί. Είναι πιο ψηλός γιατί όσο και αν του κόβανε τα πόδια παρέμενε πιο ψηλός από αυτούς. Λέμε λοιπόν κάποια πράγματα κοινότυπα. Εδώ ο φίλος μου ο κ. Μιχάλης μου είπε προηγουμένως, μα το πρόβλημα της Άνδρου είναι μόνο, είπαμε, είναι πιο ψηλός αλλά όχι τόσο. Λοιπόν, το πρόβλημα της Άνδρου και του Μπατσίου είναι η έλλειψη ενότητας. Το έχετε ζήσει εσείς εδώ τούτα τα χρόνια αλλά και τα προηγούμενα. Το έχετε ζήσει εσείς όταν τα έργα του επάρχου για το λιμάνι τα κλέβαν άλλοι και τώρα που ήρθαμε να διορθώσουμε και το θέμα της άμμου, τώρα το έργο ήταν κακό και λέγανε όχι και ήταν μόνο του Μαλταμπέ και της Δέσποινας που τότε δεν είχε καν ορκιστεί νομαρχιακή σύμβουλος. Και της είπα,
Δέσποινα, μην το είσαι, πες ότι είναι δικό σου παιδί μου, γιατί αυτοί που φτιάξαν αυτό το έργο θα μείνουνε και θα τους θυμάται ο κόσμος, γιατί μου είπε τώρα ο Γιάννης ο Κολίτσας ότι είναι 200 Λιθουανοί σε αυτά τα σκάφη εκεί που δίνουνε το ψωμί που τρώει το πατσί. Δικό μου είναι το έργο, ναι, και έκανα λάθος που το έκανα. Χάλασε η άμμος, αλλά οι σύμβουλοι δικοί μου προτού γίνουν καν σύμβουλοι πήγαν στο Γλινό, τον υποχρέωσαν να κάνει τη μελέτη και να είμαστε έτοιμοι όλοι τώρα να μεταφέρουμε και για φέτος την άμμο και να δω ποιοι θα έρθουν να μας καταγγείλουν την ώρα που θα μεταφέρουμε την άμμο. Να ξέρουν, ο δήμαρχος πάει αυτόφορο, ο δικηγόρος δεν πάει αυτόφορο, απαγορεύεται. Τα περίπτερα δεν θα πάνε αυτόφορο, γιατί θα πρέπει να μάθουν αυτοί που έχουν ταχθεί να φυλάνε τον νόμο, να τον φυλάνε τον νόμο στις παρανομίες και όχι να φοβίζουν τους νόμιμους. Δεν φοβόμαστε. Η Ανδρειακή Ενότητα είναι από μόνη της τα πάντα και δεν φοβάται, δεν πισωγυρίζει και δεν έχει ανάγκη ούτε να απειλεί ούτε να εκφοβίζει. Δεν θέλουμε κανέναν από τους συμβούλους που δεν ήρθαν μαζί μας, αλλά όσοι ήρθαν μαζί μας δεν πτωήθηκαν από τις απειλές και τους εκβοησμούς από κανέναν παράγοντα που ήθελε με αυτόν τον τρόπο να διχάσει το νησί. Τελειώσατε κύριοι που φοβόσαστε τον τόπο, φοβόσατε τους κατοίκους. Εδώ είναι οι καλύτεροι. Η Άνδρος είναι ο παράδεισος επί της γης.